Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σάββατο σήμερα και έχουμε επιστρέψει ήδη από το ταξίδι μας. Ελπίζω ότι όσοι είστε εκεί έξω να οδηγάτε προσεκτικά. Καταρχήν να ευχαριστήσω για την άμεση ανταπόκριση στο προηγούμενο βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε κάποιες πληροφορίες για όλη τη διάρκεια του ταξιδιού από τη Στοκχόλμη στην Αθήνα, περνώντας από περίπου 8 χώρες. Και θα εστιάσουμε σε κάτι που πολλοί υποτιμούν καθ' όλη τη διάρκεια του ταξιδιού, όπου είναι οι βινιέτες, τα καύσιμα και η συνδεσιμότητα στο ίντερνετ. Αν ετοιμάζεστε για road trip αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη, αυτό το βίντεο θα σας βοηθήσει και θα σας γλιτώσει χρήματα, χρόνο και πρόστιμα πιθανόν. Καταρχήν, τι είναι οι βινιέτες και γιατί υπάρχουν. Για όσους δεν γνωρίζουν, οι βινιέτες είναι προπληρωμένα τέλη για τη χρήση των αυτοκινητόδρομων σε αρκετές χώρες της κεντρικής Ευρώπης. Πλέον είναι ψηφιακές στις περισσότερες χώρες. Βάζεις την πινακίδα σου και αυτό είναι, τελειώνεις. Υπάρχουν όμως και κάποιες χώρες, όπως η Ελβετία και η Σλοβενία, όπου ακόμα αγοράζεις αυτοκόλλητο. Προσοχή, προσοχή εδώ. Εάν μπεις σε δρόμο χωρίς βινιέτα, δηλαδή στον αυτοκινητόδρομο που έπρεπε να αγοράσεις βινιέτα στη χώρα, το πρόστιμο μπορεί να φτάσει, σε τσιμπάνε οι κάμερες καταρχήν κατευθείαν, και το πρόστιμο μπορεί να φτάσει από 150 έως και 300 ευρώ. Οπότε, προνόησε νωρίς, αγόρασε τη βινιέτα online για να έχεις το κεφάλι σου ήσυχο. Πάμε να δούμε λοιπόν από τη διαδρομή που κάναμε εμείς, ποιες ήταν αυτές οι χώρες που χρειάστηκαν να έχεις βινιέτα. Η διαδρομή που ακολουθήσαμε από τη Σουηδία, η επόμενη χώρα ήταν η Δανία, μετά φτάσαμε στη Γερμανία και αμέσως μετά ήταν η Τσεχία. Εκεί λοιπόν είναι η πρώτη χώρα που χρειάζεται βινιέτα. Πώς λοιπόν φτιάχνουμε και βγάζουμε τη βινιέτα? Πολύ απλά. Δεν παίρνει πάνω από 5 λεπτάκια, το πολύ 10 μέσα στο website που έχουν. Θα δείτε το link εδώ που θα το βάλω για να μπορέσετε να κάνετε την αγορά της βινιέτας. Υπάρχουν πολλές επιλογές στο να πάρεις βινιέτα, δηλαδή υπάρχει ημερήσια, υπάρχει δεκαήμερη, υπάρχει ο μήνας, υπάρχει ετήσια και πάει λέγοντας. Στην Τσεχία εμείς επιλέξαμε την ημερήσια. Το κόστος ήταν περίπου αν θυμάμαι καλά, στα 9 ευρώ. Επίσης αξίζει να αναφέρω ότι η βινιέτα μπορεί να γίνει και από βενζινάδικο. Φυσικά όμως το καλύτερο είναι, εφόσον γίνεται online και έχετε μια πιστωτική κάρτα, μια debit card, μπορεί να την κάνετε online για να γλιτώσετε όλη αυτή τη βαβούρα, να σταματήσετε. Αν δεν υπολογίσετε σωστά πού θα φτάσετε στο βενζινάδικο, πού θα βρείτε το πιο πρώτο είναι το πρώτο βενζινάδικο. Καλύτερα λοιπόν να γίνει online για να έχετε το κεφάλι σας ήσυχο. Βάζετε την πινακίδα και τελειώνετε. Η επόμενη λοιπόν χώρα που χρειάστηκε μετά την Τσεχία βινιέτα ήταν η Σλοβακία. Πάλι θα δείτε εδώ το link που θα βάλω για να μπείτε να κάνετε, αν θέλετε, την αγορά. Το κόστος εκεί πάνω κάτω 9-10 ευρώ και εκεί. Υπάρχουν πάλι πολλές επιλογές. Θα μπείτε μέσα στο site και θα δείτε αναλυτικά να επιλέξετε πόσες μέρες χρειάζεστε να έχετε τη βινιέτα. Προσοχή, κρατάει 24 ώρες. Και η τρίτη χώρα είναι η Ουγγαρία, όπου και εκεί πέρα πάλι αντίστοιχα σε αυτό εδώ το site μπορείτε να βρείτε και να κάνετε την κράτησή σας. Το σύνολο λοιπόν για όλες τις τρεις χώρες που περάσαμε και χρειάστηκε βινιέτα ήταν γύρω στα 28 με 30 ευρώ. Το έχω βάλει στο προηγούμενο βίντεο, αν θυμάμαι καλά, που είναι κάπου εδώ. Καλά ρε Νίκο, θα μας πεις. Οκ. Τσεχία, Σλοβακία, Ουγγαρία. Τι γίνεται όμως με τις άλλες χώρες? Δανία, Σερβία και Βόρεια Μακεδονία που πέρασες. Πολύ σωστά. Πάμε λοιπόν για τη Δανία. Η Δανία δεν έχει βινιέτα, αλλά έχει διόδια σε 2 γέφυρες, εάν φυσικά διασχίσεις από τη Σουηδία προς τη Δανία μέσω των γεφυρών που έχει. Η μία είναι ο Øresundsbron, όπου το κόστος εκεί πέρα μπορεί να φτάσει στα 55 ευρώ, αν θυμάμαι καλά, εάν δεν έχεις το e-pass. Υπάρχει λοιπόν μια συνδρομή που κάνεις για ετήσια, όπου το κόστος είναι περίπου 500 κορώνες ή γύρω στα 45 με 50 ευρώ και σου δίνει έκπτωση σε κάθε πέρασμα που θα κάνεις, σου δίνει έκπτωση περίπου 50 με 60%. Οπότε εμείς πληρώσαμε στην Øresundsbro γύρω στα 30 ευρώ. Και η επόμενη γέφυρα στη Δανία που χρειάζεται πάλι να πληρώσεις είναι η Øresundsbro. Εκεί το κόστος πάλι με το e-pass
ήταν γύρω στα 25 ευρώ. Εάν δεν έχεις το e-pass, είναι νομίζω στα 35 ευρώ. Γι' αυτό σημαντικό είναι πόσες φορές θα περάσει, θα μου πεις με το e-pass. Το καλό είναι ότι η συνδρομή μπορεί να διακοπεί όποτε θέλετε. Οπότε μπορείτε, είναι ένα tip αυτό, βάλτε το λιγάκι, γράψτε το κάπου. Μπορείς να κάνεις συνδρομή στην ουσία και να διακόψεις όποτε θες. Η τελευταία χώρα που πρέπει να πληρώσεις διόδια στη διαδρομή που κάναμε εμείς τουλάχιστον ήταν η Βόρεια Μακεδονία, όπου εκεί πληρώνεις σε 3-4 σταθμούς, αν θυμάμαι καλά, και το σύνολο ήταν γύρω στα 6 με 7 ευρώ. Τι κάναμε τώρα, γιατί όλοι θα έχετε ακούσει φυσικά ότι έχουμε το roaming που δεν ισχύει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά οι δύο χώρες που ταξιδέψαμε, δύο από αυτές τις χώρες που ταξιδέψαμε, η μία η Σερβία και η άλλη η Βόρεια Μακεδονία, δυστυχώς έχουν πολύ ψηλό κόστος roaming και καλό εκεί είναι να σκεφτεί κάποιος, ας πούμε, τι λύση υπάρχει. Μία από αυτές τις λύσεις είναι είτε μόλις φτάσεις στη χώρα ενώ έχεις κλειστό στην ουσία το roaming, να μην έχεις δεδομένα καθόλου και να μην λαμβάνεις μηνύματα ή κλήσεις. Με το που θα μπεις μέσα στη Σερβία, να σταματήσεις σε κάποιο βενζινάδικο και να αγοράσεις μια SIM κάρτα, όπου στην ουσία θα πρέπει να βγάλεις από το κινητό σου την κάρτα τη δική σου που έχεις και να περάσεις την κάρτα SIM της Σερβίας. Μία εναλλακτική λύση που εμείς είδαμε τουλάχιστον ότι ήταν σχετικά εύκολη και μας έδωσε όχι μόνο τη δυνατότητα να έχουμε μόνο στη Σερβία data, δηλαδή ίντερνετ στην ουσία, αλλά και σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες που ταξιδέψαμε, είναι η Holafly. Καθώς λοιπόν θα θέλαμε να έχουμε συνεχή σύνδεση στο ίντερνετ και για το GPS, αλλά και για να έχουμε hotspot στην ουσία για να παίρνουν τα παιδιά, να μοιράζουν το ίντερνετ δηλαδή στα παιδιά, οπότε να βλέπουν, αν θέλουν και αυτοί, τα TikTok, YouTube ή οτιδήποτε άλλο. Ειδικότερα στη Σερβία και τη Βόρεια Μακεδονία, που δεν είναι μέσα στην EU, αυτό που χρησιμοποίησα ήταν ναι, η Holafly. Τι μου άρεσε λοιπόν με τη Holafly? Η εγκατάσταση ήταν πανεύκολη. Μπαίνεις στο site, γράφεις τις χώρες που θα ταξιδέψεις, βάζεις τις ημερομηνίες που θα ταξιδέψεις, σου βγάζεις το σύνολο στην ουσία του κόστους, πατάς αγορά, ξεμπέρδεψες. Η εγκατάσταση μετά παίρνει ούτε 2 λεπτά. Μπαίνεις μέσα στην ουσία σε μια εφαρμογή που κατεβάζεις από το App Store ή αντίστοιχα από το Android Store και από εκεί πέρα στην ουσία βάζεις ένα QR code που σου έχει δώσει και εγκαταστήσεις την εφαρμογή πολύ εύκολα στο κινητό σου και ξεκινάς, επιλέγεις να έχεις τη δεύτερη γραμμή. Στην ουσία σου δίνει μια δεύτερη γραμμή. Έχεις απεριόριστα gigabyte, υπάρχει επιλογή δηλαδή στην ουσία να επιλέξεις απεριόριστα gigabyte και αυτό εμάς μας βόλεψε πάρα πολύ γιατί ήθελα να διαμοιράσω στην ουσία με hotspot στα παιδιά για να μπορούν να έχουν πρόσβαση, ειδικότερα στις χώρες, αν εξαιρέσεις στην ουσία τη Σερβία και την Βόρεια Μακεδονία που ήθελα να έχω και εγώ πρόσβαση και για το GPS αλλά και για να ψάξουμε αν θέλουμε κάπου να σταματήσουμε. Βοήθησε στις υπόλοιπες χώρες γιατί δεν ξοδέψανε και τα δικά τους data στην ουσία, που ξοδέψανε στη Holafly. Ειδικά για το GPS έχεις κάλυψη καθ' όλη τη διάρκεια της διαδρομής. Από τη Σουηδία μέχρι και την Ελλάδα που φτάσαμε είχαμε κάλυψη στην ουσία για το GPS. Ποια ήταν τα αρνητικά τώρα με τη Holafly? Η ταχύτητα δεν ήταν πάντα καλή, θα έλεγα, ειδικότερα όταν έκανα hotspot για τα παιδιά. Κάποιες φορές καθυστερούσε, δεν μπορούσαν να δουν YouTube βίντεο, δεν λειτουργούσε το ίντερνετ, υπήρχαν κάποια μικροθεματάκια. Το θέμα του, στο να χρησιμοποιήσει του για το GPS δεν είχες κανένα πρόβλημα. Όλα λειτουργούσαν μια χαρά, δεν μου κόλλησε ποτέ, παρόλο που ακόμα και στις χώρες ευρωπαϊκές που δεν είχε roaming κόστος, τα παιδιά, η γυναίκα μου κάποιες φορές καθυστέρησε να μπουν στο καινούριο δίκτυο της καινούριας χώρας. Η Holafly λειτουργήσε αυτόματα και γρήγορα για το GPS, δεν μου μπλόκαρε πουθενά. Σε περιοχές όπως Νότια Ουγγαρία και Σερβία, εκεί είχαμε λίγο κάποιο θέμα στην ταχύτητα. Αν είστε τώρα 3-4 άτομα που θέλετε να κάνετε hotspot και να δώσετε και στους υπόλοιπους, ίσως εκεί πέρα θα υπάρχουν κάποιες καθυστερήσεις στο YouTube και στο TikTok, άμα θέλουν τα παιδιά να δουν. Ποιο ήταν το κόστος τώρα? Το κόστος ήταν πολύ χαμηλό, θα έλεγα, τουλάχιστον σε σύγκριση για 25 μέρες που πήρα εγώ πακέτο, ήταν στα 56 ευρώ. Στην ουσία, εάν άνοιγα
κινητό στη Σερβία και στην Βόρεια Μακεδονία, εκεί θα τρώγαμε τρελή καμπάνα στην ουσία σε χρέωση λόγω του roaming. Ναι, με είδατε ότι σκεπτόμενος θα μιλήσω για τα καύσιμα τώρα. Ένα σημαντικό κομμάτι ενός ταξιδιού είναι και τα καύσιμα. Το σύνολο κάναμε γύρω στα 3.950 χιλιόμετρα και γεμίσαμε περίπου 6 με 7 φορές. Και αυτό που είδα ήταν μεγάλες διαφορές στις τιμές ανά χώρα. Ξεκινώντας από τη Σουηδία φυσικά, που γέμισα στο Κόσκο στη Μάλμε με περίπου 14,40 κορώνες ή περίπου 1,3 ευρώ. Προχωρώντας προς την Δανία, η τιμή ήταν λίγο πιο πάνω, γύρω στο 1,80 ευρώ. Και κατευθυνόμενη στη Γερμανία, που ήταν και η πιο ακριβή, το φθηνότερο που βρήκα βενζινάδικο είχε 1,80, ενώ έφτασε και μέχρι και 2,20 ευρώ το λίτρο. Τσεχία με 1,55, Σλοβακία ήταν 1,50, περίπου ίδιες τιμές με την Τσεχία, Ουγγαρία 1,45, η Σερβία είχε 1,42 και η φθηνότερη ήταν η Βόρεια Μακεδονία που είχε 1,32. Το φθηνότερο γέμισμα ήταν στη Σερβία και στη Μακεδονία. Εκεί το γέμισμα, ένα full deposit, μου κόστησε περίπου στα 65 ευρώ. Και το ακριβότερο ήταν η Γερμανία, που έφτασα να πληρώσω μέχρι και περίπου 100 ευρώ για να γεμίσω το deposit. Άρα λοιπόν, κάποιες πρακτικές συμβουλές πριν ξεκινήσετε το ταξίδι, αν είναι παρόμοιο το ταξίδι σας. Βινιέτες. Αγόρασέ τις online πριν φτάσεις και μην το αφήνετε τελευταία στιγμή. Καλό είναι να έχετε κάνει τις αγορές από πριν, να έχετε κρατήσει τα emails που σας έχουν στείλει και καμιά φορά καλό είναι να κάνετε και την εκτύπωση, γιατί ποτέ δεν ξέρεις ανά κάθε χώρα σε ποιο περίεργο θα πέσει να σου ελέγξει στην ουσία τις βινιέτες. Συνήθως στο online δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, γιατί περνάς, σκανάρει η κάμερα και δεν σου στέλνει στην ουσία πρόστιμο. Αλλά μπορεί σε κάποια χώρα να σταματήσει κάποιος και Ουγγαρία, ξέρω, και να σου πει ότι γιατί δεν έχεις τη βινιέτα, ξέρω εγώ, στο χαρτί εκτυπωμένη. Καύσιμα τώρα. Μην γεμίζετε καύσιμα, εάν μπορείτε, δηλαδή στην ουσία, σε πολύ ακριβές χώρες. Δηλαδή στην ουσία όπως η Γερμανία, εάν έρχεστε από Σουηδία και έχετε γεμάτο το deposit και περάσετε τη Δανία, η Δανία περνιέται πολύ γρήγορα στην ουσία. Καλό θα είναι να γεμίσετε ελάχιστα το deposit σας στη Γερμανία. Χρησιμοποιήστε κάποιες εφαρμογές για να βρείτε κάποια βενζινάδικα που υπάρχουν πολλές εφαρμογές. Θα τις βάλω εδώ στην ουσία στο link να δείτε, που μπορεί να βρείτε φθηνότερη βενζίνη. Και το τρίτο και τελευταίο είναι το ίντερνετ. Μην κάνετε το λάθος, ας πούμε, και σκεφτείτε ότι δεν θα χρειαστεί να έχω, δεν έχει roaming στην Ευρώπη, δεν θα χρειαστεί να έχω στη Σερβία και στην Βόρεια Μακεδονία ανοιχτό το κινητό. Θα βρω Wi-Fi κάπου ή θα πάρω μια SIM κάρτα από ένα βενζινάδικο. Πιστεύω ότι η eSIM, αν το τηλέφωνο σας υποστηρίζει η SIM, είναι η καλύτερη λύση, γιατί δεν χρειάζεται ούτε να βγάλεις την κάρτα, απλά ενεργοποιείς, κατεβάζοντας μια εφαρμογή, ενεργοποιείς την eSIM και έχεις πρόσβαση άμεσα στο ίντερνετ. Αυτό λοιπόν ήταν το ταξίδι μας, σε αριθμούς, εμπειρίες αλλά και ξεκόστη. Εάν σας φάνηκε χρήσιμο, κάντε like και πείτε μου στα σχόλια επίσης ποια χώρα είχε για εσάς τα πιο περίεργα διόδια ή που αντιμετωπίσατε πρόβλημα με το ίντερνετ. Κάντε εγγραφή για ακόμα περισσότερες εμπειρίες, how to tips και ταξιδιωτικό περιεχόμενο και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ώρα για καφέ.